Πριν από λίγο έφτασε στο αεροδρόμιο της Αλεξανδρούπολης ο Δήμαρχος Αλεξανδρούπολης, ο κύριος Βαγγέλης Λαμπάκης, ο οποίος συμμετείχε με άλλους φορείς σε σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη για τα κέντρα λάθρων μεταναστών. Δεν ξέρω, θα μου πούνε οι συναδελφοί μου, αν θα ακούσουμε τις δηλώσεις τώρα του κυρίου Λαμπάκη. Ωραία, πάμε να ακούσουμε τις πρώτες δηλώσεις του κυρίου Λαμπάκη και συνεχίζουμε με συζήτηση. Ήταν μια μέρα δύσκολη, υπό την έννοια ότι βρήκαμε μια αντίδραση από τον Υπουργό, τον κύριο Παπουτσή, ο οποίος επέμεινε στην δημιουργία στρατοπέδων υποδοχής και προσωρινής κράτησης και κράτησης μάλλον στον Εύρο, τουλάχιστον δύο στρατοπέδων. Η αντίδραση ήταν καθολική από όλους τους θεσμικούς και από τον κύριο Γιαννακίδη και από τους δημάχους και από τους αντιπεριφερειάρχες. Πλην βέβαια των δύο βουλευτών και του υφυπουργού, του κύριου Ντόλιου, οι οποίοι δεν αντέδρασαν σε αυτό. Πέραν όμως τούτου ήταν και μία, θα μπορούσα να πω, χυδαία συμπεριφορά του κ. Παπουτσή απέναντί μου, όταν του ζήτησε για τελευταία φορά, φεύγοντας και πηγαίνοντας, να του δώσω το χέρι μου. Δυστυχώς ο κ. Παπουτσής αντέδρασε με άσχημο τρόπο, λέγοντας ότι ήμουν ο εμπνευστής και δημιουργός όλων εκείνων των πλωτών δίθεν φυλακών, και προσπάθησε να με προπυλακίσει λεκτικά, γεγονός που δεν το άντεξα βέβαια κι εγώ. Μου είπε ότι πήγα στο γραφείο του για να αφαιρθώ άσχημα και βέβαια αυτό δεν συνέβαινε. Του είπα ότι εδώ το γραφείο αυτό είναι αίθουσα συνεδριάσεων και ανήκει σε όλο το λαό, επομένως ανήκει και σε μένα και δεν μπορεί αλαζονικά να φέρεται με τον τρόπο αυτόν, και βέβαια του θύμισα με έντονο ρυθμό, απαντώντας στη δικιά του εντονότητα και την αγένεια, ότι ο Εύρος δεν θα τον υποδεχθεί πια έτσι, με τη συμπεριφορά αυτή και με τέτοιου είδους απόψεις, και ότι όλοι εμείς αλυσίδα, οι Θρακιώτες, κυριολεκτικά οι Θρακιώτες, εάν έρθει να δημιουργήσει κέντρα υποδοχής λαθρομεταναστών στον Εύρο, θα στηθούμε ως αλυσίδα και θα αντισταθούμε απέναντι στο σχεδιασμό αυτόν, ο οποίος είναι ένα βαρύτατο πλήγμα για τον ομό μας, για την πόλη μας, για την Θράκη ολόκληρη, γιατί η Θράκη είναι τόσο ευαίσθητη που δεν αντέχει άλλο πλήγμα και βάρος και δεν μπορεί να σηκώσει ολόκληρα τα βάρη που έπρεπε να σηκωθούν από την Ελλάδα πια την υπόλοιπη. Έχουμε εμείς ήδη δύο, ένα στη Βένα και ένα στο φυλάκιο, κέντρα υποδοχής. Είπαμε να ενισχύσουν αυτό του φυλακίου και τίποτα περισσότερο. Κάτω λοιπόν από αυτές τις προϋποθέσεις και τις συνθήκες συζήτησης, δυστυχώς ο κύριος Παπουτσής θα πρέπει να σκεφτεί πολύ αν θα ξανάρθει εδώ στον Εύρο με την αγενέστατη συμπεριφορά του απέναντι σε θεσμικούς όπως το Δήμαρχο Αλεξανδρούπολης, και το λέω αυτό με όλη την ευγένεια που θα μπορούσα να έχω, άσχετα με την δυναμική που με διακρίνει.